Στους φίλους μας έχουμε την τιμή να έχουμε μαζί μας μερικά ονόματα μύθι μέσα από τα 80's πάντα που αφήσαν τη δική τους σφραγίδα με τις μοναδικές ταινίες τους. Με θερμό χειροκρότημα το βραβείο θα κάνει την επανομή ο DJ ο Ηρακλής. Στο Steve Tuzo ο Μπίλιας χειροκρότημα. Κύριε Steve, παρακαλώ, περάστε. Ηρακλή, το βραβείο σου κύριε Ηρακλή. Ένας αξιόλογος DJ, την απονομή χειροκρότημα φίλους. Ο Ηρακλής την απονομή στον κύριο Steve. Γεια, ευχαριστώ πολύ. Νιώθω τυχερός που μόλις έζησα τα 80's εδώ επώνυμος. Ήταν σαν Θεοδόρου για μένα και ευχαριστώ πάρα πολύ εσάς που ακόμα μου θυμόσαστε γιατί έχω ξεχάσει εγώ τα δικά μου. Να είστε καλά. Σε μια αξιόλογη ηθοποιός μέσα από τα 80's και όχι μόνο. Τέτα Κωνσταντά, χειροκρότημα κύριε και κύριοι μου, την απονομή θα την κάνει ο Σταύρος Κι. Ένας αξιόλογος DJ, ο Σταύρος Κι. Τέτα Κωνσταντά, χειροκρότημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ όλους όσους αγαπάτε τα 80's, εμάς, όσους συμβολίζουμε, όσα θυμίζουμε στους μεγαλύτερους, όσα μάθατε οι λιγότεροι που εποχή που δεν ζήσατε από εμάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας. Χειροκρότημα για Κώστα Ευρυπιώτη κυρίες και κύριοι. Εδώ. Την απονομή θα την κάνει ο Γιώργος Οικονόμου, παρακαλώ να έρθει στο stage. Γιώργος Οικονόμου. Οικονομίδη, έλα, ανέβα. Ο κύριος Ευρυπιώτης έπρεπε να φύγει γιατί έχει παρέλαση αύριο. Όχι ο ίδιος, ο μικρός ο γιος του. Συγγνώμη, μπορώ να το παραλάβω εκ μέρους του και να το δώσω. Το κάνω εγώ. Τίποτα. Εγώ δεν σου πω τα χρυσά μου μόνο. Χειροκρότημα για μοναδική ηθοποιός. Κορίνα Τέλβε, χειροκρότημα κυρίες και κύριοι, μέσα από τα 80's. Μόνο η Μπαρμπαρέλα μπορεί να δώσει αυτό. Η Μπαρμπαρέλα είναι στη λεωφόρο Συγκρού. Για όποιος κατάλαβε τι είπα, η Μπαρμπαρέλα ποτέ δεν θα φύγει από τη Συγκρού, θα πάει να βγει κάπου αλλού. Δεν υπάρχουν αυτά. Είναι νόμος. Καλύτερα να μην ξανανοίξει η Μπαρμπαρέλα παρά να πάει να πει, ας πούμε, ξέρω εγώ κάπου αλλού. Έτσι είναι. Χειροκροτάμε για αυτό γιατί ο μύθος δεν φεύγει από τη Συγκρού. Εδώ που γίνονται όλα. Όλα είναι στη Συγκρού. Κορίνα Τέλβε. Να δώσουμε το βραβείο. Νερό, να που κάνει νερό. Ναι, θα κάνει συμφωνία βραβείο. Γιώργος Οικονομίδης, φίλοι και φίλες, χειροκρότημα. Καβασάκι και TX Yamaha, γνωστό μηχανουργείο. Να διορθώσουμε. Κορίνα Οικονομάκη, έκανα ένα λάθος εγώ. Κορίνα Οικονομάκη, το χειροκρότημα, φίλοι και φίλες. Μόλιβα με το κοντό. Σου έλεγα βγάλουμε φωτογραφία. Χειροκρότημα, αυτά θα είναι. Ο Γιάννης είναι μία άλλη. Μας ρίξει από κουτί. Κάνε πάλι. Χειροκροτάμε με την κυρία Τερβέμ, κυρίες και κύριοι. Και με την τελευταία ηθοποιός μας από τα 80's. Έλενα Μιχαήλ, χειροκρότημα για την Έλενα Μιχαήλ σε πάρα πολλές βιντεοκασέτες, κινηματογραφικές συγκεκριτικές, θεατρικές παραστάσεις. Την απονομή του βραβείου θα το κάνει ο DJ μας, ένα χειροκρότημα για Γρηγόρη Στάικο. Γρηγόρη Στάικο, είναι το δισκομάνιο Web Radio. Propaganda.gr μαζί μας. Άμφισα 92,1 FM στερεό Γαλαξίας και δισκομάνια
Μπαρμπαρέλα Δίσκο και ο Γκρέικ Σάικο θα κάνει την επόμενη. Έλενα Μιχαήλ. Εκτός από κανένα δυο φορές που Λίγο με το πόδι της, εγώ δεν μπορώ να πει τη λόγω τη καλά, τη λόγω του έχει πάνω μας την επόμενα. Παιδιά, καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μια δέμωση έχω κάνει, δεν είναι τίποτα. Αν και εντάξει, στην ηλικία μας θα μπορούσαμε να έχουμε και ένα μπαστούνάκι. Εύχομαι να είστε καλά, ευχαριστώ. Εύχομαι να είστε καλά, να βλέπετε τις ταινίες μας ακόμη, νομίζω πως είναι τον κόπο, έτσι δεν είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Το Βρυτιώτης εμφανίστηκε. Ευχαριστώ πολύ. Ο Βρυτιώτης. Είναι μεγάλος, δεν τον παίρνει κάπου. Δεν είναι. Κυρίες και κύριοι, άλλη μια η τελευταία μας ηθοποιός και θα περάσω και με τους DJ Brothers για το 2014 για τη χρονιά του 80 όμως. Χειροκροτάμε. Ποια είναι? Την απονομή την κάνει ο φίλος μου DJ, ο DJ Πάνος. Χειροκρότημα για τον DJ Πάνο, κυρίες και κύριοι, είναι μέσα στην βραβεύση. Πρόεδρε, καλησπέρα σε όλους. Βιντεοκλαμπάς, ο φαν του Ιντερνετ και του Facebook να έρθει να παραλάβει το βραβείο του σαν το πιο σχιζοφρενή των Έλληνες που πέρασε ποτέ. Χειροκροτάμε, είναι ένα δημόσιο πρόσωπο κι αυτός, μέσα στην τρέλα των Έλληνες που δεν θα σβήσει ποτέ. Περνάμε καλά. 10 λεπτά ακόμα, 5-6 λεπτά και τελειώσαμε. Το στέλνει δικό σας. Έλα το βιντεοκλαμπά. Ο πρόεδρος είναι ο πρόεδρος. Χειροκρότημα κυρίες και κύριοι. Μανιακός. Δηλαδή βαριές να βλέπεις αναρτήσεις μέσα στο ίντερνετ. Αγόρι μου. Μη μου κλάψεις, μη μου δακρύσεις. Καλησπέρα. Πέτρο Μεγάλη μου ευχαριστώ πάρα πολύ, είμαι συγκεκριμένος. Σας αγαπάω όλους. Το βραβείο αυτό θέλω στους ηθοποιούς εδώ να το αφιερώσω. Δικό σας είναι, χάρη σε εσάς και εγώ συνεχίζω. Σας αγαπάω, να είστε καλά παιδιά, δεκαετία του 80 είναι εδώ. Αυτά είναι. Και θα ξεκινήσω μια γρήγορη υπονομή με τους DJ μας. Σώσος, DJ, 70's 80's. Να έρθει να παραλάβει το βραβείο. Σώσο. Να το. Απονομή στα μπροσκή. Μη φεύγεις από εδώ, κάτσε το σωσμό. Πάνος, Παν, DJ. Πρέπει να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, είναι τιμή μου που βρίσκομαι εδώ κοντά σας. Αυτός ο χώρος εδώ είναι το σπίτι μας. Πάντα τέτοια είναι μαζί μόνοι. Είστε καλά όλοι. Το μικρό ή το μεγάλο? Το μεγάλο. Η βαριά είναι. Ένας DJ πάρα πολύ καλός. DJ Μάνος που κάνω κυρίες και κύριοι, ένα χειροκρότημα. Εμείς βραβεύουμε πάντα ονόματα που δεν πρέπει να είναι μέσα από την Αθήνα, όχι δεν το κοιτάμε αυτό και πρέπει σε δική της ιστορία. Είναι από την επαρχία, είναι από ποιο μέρος της Ελλάδας, εμείς κάνουμε μια επιλογή κάθε χρόνο και βραβεύουμε άξιους ανθρώπους. Πώς ξέρεις ότι το ξέρω το παιδί? Εσύ δεν το ξέρεις το Σοκράτη, ρε? Αν μου είπες το Σοκράτη, κάτι, ναι. Όχι εσείς. Ο Γεράπας, Γεράπο, τη γιαγιά μου την Γεράπο, αξίζει. Χειροκρότημα. Αν τίποτα και ο σύλλογος με το ποδόσφαιρο, ο σύλλογος με το ποδόσφαιρο, στο Ευόγειο, θυμάμαι πώς το λέτε. Από Παπαφλέσσα, εκεί πήγαινε ένα υπαγωγείο εγώ απέναντι. Πήγαινε υπαγωγείο. Στα 9 είσαι?
Η πίστα, το χειροκρότημα κυρίες και κύριοι, το μοναδικό. Κάναμε παρέα κάποτε. Ξεκινάει το πρόγραμμα μέχρι τις 11 η ώρα το πρωί. Θα είμαστε εδώ. Πάμε Μπαρμπαρέλα δίσκο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στη δίσκο Μπαρμπαρέλα. Η διεύθυνση για το προσωπικό σας με την καλή διασκέδαση. Ladies and gentlemen, good evening. Είναι αυθεντικό live το 1986, τότε που ήμουν ας πούμε κάπου 20 χρονών. Είναι το πρώτο στο Mixcloud με 10.000 πατήματα, θεωρείται, και έχουμε πάρει